απομακρυσμένος έλεγχος θερμοσυφώνου με το Relay της Geiger Wi-Fi 16A και ένα ρελέ ισχύως της Geiger στα 25A. Οδικής χρήσεως της εφαρμογής για να μπορούμε να το ελέγχουμε μέσα από το κινητό απομακρυσμένο. Τώρα πάμε και στον πίνακα να δούμε πώς θα το συνδέσουμε. Μόλις εγκαταστήσαμε και το ρελέ, Wi-Fi και χειροκίνητη λειτουργία με τον μπουτόν. Έχουμε βάλει και το ρελέ ισχύως 25A και είναι όλα έτοιμα. Το μόνο που έμεινε είναι να κλείσουμε το καπάκι. Ο πίνακας είναι έτοιμος.